Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, είμαι ο Λάβα και σήμερα παίζουμε Overlord 2, ένα από τα αγαπημένα μου παιχνιδάκια από την παιδική μου ηλικία. Γιατί όσο μου στond τώρα μεγάλος. Τέλος πάντων, και αυτό είναι το load screen. Να σας πω κάποια πράγματα για αυτό το παιχνίδι. Δεν πρόλαβα, τέλος πάντων. Καταρχήν είναι ένα παιχνίδι στη ιστορία, οπότε θα πρέπει να ακούτε λίγο τι λέει. Αλλά τέλος πάντων, είναι λίγο ασύντοντη. Μπορείς φαντάζομαι να το πεις να το πεις RPG game, γιατί δεν το βλέπετε τώρα, αλλά άμα πέσετε λίγο αμέσως κι εγώ θα δείτε ότι έχει ζωή και μάνα. Οπότε ναι, φαντάζομαι μπορείτε να το πείτε RPG game. Ωστόσο, παρόλο που δεν είμαι μεγάλος φαν των RPG, όχι ότι έχω παίξει και πολύ για να ξέρω, αλλά όσο έχω παίξει ήταν πολύ αρέσανε. Τέλος πάντων, είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, δηλαδή έχει τόσα πράγματα να κάνεις. Εγώ το έχω τερματίσει 5-6 φορές και ακόμα δεν το έχω βαρεθεί ούτε λίγο. Εντάξει, μερικές μάχες είναι άλλα. Πραγματικά δηλαδή, πόσα αναμνήσεις μου φέρνει αυτό το παιχνίδι, πόση καιρό το παίξω. Επίσης αυτό το κάνετε με το τετράγωνο να ανάβει πράγματα σε φωτιά. Ωραία. Τώρα διώξαμε τα κολόπεδα. Εντάξει. Ναι, μπορούσα να το κάνω αυτό. Επίσης αυτά τα κουτιά που βλέπετε στις μεταγύρους. Ναι, επίσης έχει καλκάτζερος. Το μισό παιχνίδι είναι καλκάτζερ, τέλος πάντων. Σε αυτά τα κουτιά που βλέπετε τα σπάτια συνήθως δίνει όπλα. Στις πρώτες πίστες δεν. Σε αυτή βασικά την πρώτη πίστα δεν σας δίνει νομίζω κάτι. Δεν έχω βρει ποτέ εγώ. Αλλά ναι, και ο σκοπός αυτού του παιχνιδιού σχετικά με τους καλκάτζερους είναι φάλετος. Είναι να ανεβάσετε level του καλκατζαρού σας και αυτό το κάνετε μαζεύοντας πανοπλίες και σπαθιά. Αυτό δεν ήταν πανοπλία και σπαθιά. Ναι. Και ουσιαστικά έτσι τους δυναμώνετε, πεθαίνουν πιο δύσκολα, σας κάνει πιο πολύ damage και μπορείτε δεν μπορείτε να βγάλετε καταρχήν άπειρους καλκατζαρούς, υπάρχει ένα όριο το οποίο μπορείτε και να τα ανεβάσετε, νομίζω φτάνει μέχρι 50 καλκατζαρούς. Πίστεψε με, υπερβολικά χρήσιμο να έχετε καλκατζέρους. Μόνο σας πεθαίνετε σχεδόν άμεσα. Εν τω μεταξύ νομίζω έριξαν μάσκες. Για να έρθουν πέρα τις πάτες σας δίνουν μάσκες. Αλλά αν εγώ σε φάση πιο άξιες μάσκες είναι από χιόνι. Τέλος πάντων, δεν πειράζει ρε. Μάζευε και συγκερόγες. Πάω τώρα. Από εδώ. Καλά ντε. Ρατσιστές. Α, όχι, από εδώ πάω, ναι. Εδώ τώρα αυτός δεν μας αφήνει. Γιατί είμαστε παιδιά. Και αυτή αυτό μας βοηθάει. Γιατί είναι ηλίθεια και δεν έχει καταλάβει το πάμε να καταστρέψουμε την πόλη. Και εδώ πέρα υπάρχει ένα μικρό πραγματάκι το οποίο μπορείτε να μαζέψετε λεφτά. Σε φρασίδουκια που βλέπετε. Α, και επίσης μια συμβουλή. Θα δείτε κάπου στο παιχνίδι μέσα, άμα δεν το έχετε παίξει και θέλετε να το παίξετε, ότι υπάρχουν κάτι βαρέλια που τα σπάς και σου δίνει ποτά. Αυτά τα ποτιά λοιπόν, καλό θα είναι να μην τα πίνετε, γιατί μετά οι καλκατζέροι σας για λίγη ώρα θα είναι άχρηστοι για μάχη με τη λογική ότι σε λίγο θα αρχίσουν να κατουράνε ή να ξερνάνε και θα παρατάνε τη μάχη γι' αυτό. Οπότε αν έχετε σκοπό να πολεμήσετε σύντομα, καλό θα είναι να μην πίνετε τα ποτά. Συμβουλή από δοκιμασμένα, γιατί έτσι έχω πεθάνει, πήγα να πεθάνω πολλές φορές. Επίσης ελπίζω να σας αρέσει αυτό το gameplay, σχεδόν να σας αρέσει εμένα. Παρόλο που είναι η αρχή και είναι το πιο βαρετό σημείο του παιχνιδιού κατά πολύ, το διασκεδάζω μόνο και μόνο γιατί παίζω αυτό το παιχνίδι και ξέρω ότι θα ακολουθήσει μετά. Α, ναι, λάθος. Πατάτε στο L2 και το R2, πατημένα. Σας τα λέγει κάτω. Μπορείτε να κάνετε αυτό. Μετά τους τραμπουκίζουν και παίρνουν τα ρούχα τους, τέλος πάντων. Και μετά μπορούμε να μπούμε. Γιατί τώρα που είμαστε εντυμένοι σε εξώτικα.
λένε τα κάλαντα λίγο καλύτερα από μένα. Πες μέσα. Μπράβο. Επίσης έχει ένα από τα αγαπημένα, όχι ένα, τα αγαπημένα μου soundtracks. Είναι σε αυτά τα παιχνίδια. Σε αυτό το παιχνίδι. Δεν ξέρω να μιλάω. Τέλος πάντων. Και τώρα που είμαστε στην πόλη μπορούμε να πάμε και να... Αυτό δεν το σπάω, αν θυμάμαι καλά, σε ανάβει φωτιά. Και το τελευταίο που θέλω είναι να κάψω καλκατζάρους μου και τρέχουν πάνω κάτω σαν τους μεθυσμένους. Τώρα που το σκέφτομαι, καλύτερα να είναι μεθυσμένοι, λιγότερα το τρέχουνε. Και τώρα πρέπει να πάμε να ανάψουμε το... Βασικά δεν ξέρω αν πρέπει να το κάνεις, αλλά εγώ πάντα το έκανα. Δεν έχω κάτσει ποτέ να αναρωτηθώ αν πρέπει όντως να το κάνω. Αλλά πήγα και ανάβα αυτά και μετά ανάβα τον πυροτέχνη και... Έλα, ψήστο. Πρέπει να είναι η πιο αποτυχημένη βολή από πυροτέχνημα, ξέρω εγώ. Εκεί που ετοιμάζεται να πάει πάρα πολύ ψηλά και λες εντάξει, θα φτάσει μέχρι το διάστημα, πέφτει μετά από 2 μέτρα. Πού τους έβαλα να πάνε? Δες μόνο. Ακολουθούμε τώρα στο κοριτσάκι, να το έχετε καταλάβει. Και τώρα μας κάνουν επίθεση. Αν δεν το έχετε καταλάβει, εξίσου. Αργό λίγο να το πω, αλλά δεν πειράζει. Καλά about this. Τι κουκλείς εσύ, βρε? Αυτό το τύπο που είναι δίπλα μας το μισό, γι' αυτό το λόγο. Έτσι, ας πετάξω από το κάστρο να πολεμήσει το πρώτο παιδί που θα βρω. Γιατί όχι, η καλύτερη ιδέα που είχα ποτέ. Καρκάτζαρε τώρα είναι μέσα, αλλά έχω αυτούς. Με τους σόφα ρε. Ρε. Πάρτε τα σόβραγα. Καπούλια. Πομ. Τι έγινε. Είμαι κι άστοχος. Ωραία, τους αφήνω να πάρουν την armor γιατί... και ό,τι άλλο. Γιατί μπορεί να τους διακόψετε. Και μετά δεν θα την πάρουν και μετά πρέπει να το ξανακάνετε αν θέλετε να την πάρετε. Επίσης το καλό που έχει αυτό το παιχνίδι είναι ότι δεν παίρνουν... Κι όλα, σας ξεχάσει. Δεν παίρνουν τις πιο άχρηστες... Ψάχνω μια λέξη να περιγράψω και τα σπαθιά και τα όπλα. Πιο άχρηστα... εφόδια να το πω. Θα το λέμε εφόδια από εδώ και πέρα. Έλα. Οπότε δεν χρειάζεται, ξέρω εγώ, να σκέφτεστε εσείς αν αυτό που θα πάρετε θα είναι καλύτερο ή χειρότερο από αυτά που έχετε. Κάτι το οποίο δεν καταλαβαίνετε πόσο χρήσιμο είναι μέχρι να βρείτε ένα παιχνίδι που σας αναγκάζει να σκεφτείτε. Αυτές τις σκηνές πρέπει να τις διαλέτε γιατί ουσιαστικά σπονάρουν, είναι σαν τα spawners και βγάζουν, νομίζω απειρούς, όχι. Νομίζω βγάζουν μέχρι 10 συν, αλλά άμα τους καταστρέψετε. Ωραία. Τώρα πάμε να φάμε τους archers εδώ πέρα. Και έγινε γατάκια. Επίσης, αν δεν το έχει... όχι, αν δεν το έχει καταλάβει. Γιατί το λέω συνέχεια αυτό? Οι archers, τέλος πάντων, οι τοξότες, έχουν τη λιγότερη armor και εσύ τι βαράς εδώ πέρα? Σου πάγω να βαράς ό,τι βαράς. Ότι για να βάρας τώρα είναι νεκρό, οπότε ησύχασε. Ωραία. Ναι. Θα πεθάνω, δεν πειράζει. Επίσης, κάθε είδος καλκάτζαρου, σχεδόν κάθε είδος, μπορεί να καβαλήσει κάτι, τέλος πάντων, δηλαδή ένα ζώο, ένα pet. Το οποίο μπορείτε να το κάνετε tame, απλά πηγαίνοντας πάνω με τους καλκάτζαρους και το παίρνουν μόνοι τους. Οι καφέ έχουν τους λίγους που είδαμε να επιτίθενται σε στρατιώτες. Οι κόκκινοι έχουν... βασικά να σας πω και τα είδη των καλκατζαρών. Υπάρχουν οι καφέ, οι κόκκινοι, οι πράσινοι και οι μπλε. Σας τα πάμε τη σειρά που τους παίρνετε. Η κόκκινη είναι της φωτιάς κλασικά, η πράσινη είναι του βρωμερού αερίου, δηλαδή της φασολάδας. Και η μπλε είναι το νερό. Surprise, surprise. Τέλος πάντων.
Και οι κόκκινοι καβαλάνε κάτι δεινοσαύρους, οι οποίοι τους παίρνετε πάρα πολύ πιο μετά από τους πράσινους. Και μπορείτε. Βασικά θα σας πω τώρα τι κάνουν, να έχετε και μια μικρή έκπληξη τέλος πάντων γιατί δεν θα το κάνουμε. Και οι πράσινοι τέλος πάντων μπορούν να καβαλήσουν κάτι αράχνες. Τις οποίες όπως θα δείτε είναι τέλειες για sneak attacks. Όταν φτάσουμε σε αυτό το σημείο θα καταλάβετε. Στο σημείο που χρειάζεται. Ωραία λοιπόν. Ωραία. Λοιπόν, αυτό που θέλω να κάνω τώρα είναι να καταστρέψω αυτούς. Δεν ξέρω γιατί αλλά πάντα το έκανα. Έχω δικαίωμα να κάνω ό,τι θέλω. Τι φάση. Πολύ εύκολα. Τα πουλια. Boom. Λοιπόν, θα σου φάξω και τους archers γιατί μου έχουν πρίξει. Πόσο καιρό έχω να ξέρω το καταπληκτή. Ω, το πέτυχα, δεν το περίμενα αυτό. Αλλά θέλω να πετύχω αυτούς. Και εγώ να τους πετύχω έτσι. Και ας το έχεις ό,τι στοιχείο. Δεν πετύχω ούτε ένα, really. Ωραία, λοιπόν. Anyway, δεν έχουμε πολύ χρόνο. Σε 15 λεπτάκια θα... σε... Κάθε βίντεο βασικά θα είναι 15 λεπτάκια. Μέχρι να το φτιάξω λίγο. Α, ναι. Ξέχασα κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ούλοι δάμε. Σοφίστη. Ναι, γιατί φυσικό μια πέτρα μισή από το μέγεθος της μικρότερης πέτρας που υπάρχει στο τείχος θα καταστρέψει. Α, βέλη είναι. Νόμιζα ήταν ρόπαλο. Λοιπόν, αυτή είναι η λίγη που σας έλεγα. Και τώρα πάμε να τους σκοτώσουμε όλους και να πάρουμε ό,τι έχουμε και δεν έχουμε. Από armors και τέτοια. Και τους αφήνουμε. Τι, όλοι έχετε armor, ωραία. Ωραία, καλά. Άμα δεν τα παίρνουν σημαίνει ότι έχουν ήδη. Άντε, εντάξει. Για σένα μόνο θα σε σκοτώσω, άντε. Θα το ζητώ τόσο γενικά. Είχε σπαθεί, σπαθί ήθελα. Ναι, είχε σπαθεί, πάρτε το κάποιος, ωραίος. Δεν θα τους αφήνω ούτε όταν τρέχουν. Τόσο κακός είμαι. Έλα, φάτος. Ωραία. Άλλα. Πρέπει αυτό. Σε βάση ίσα ίσα θα το προλάβω αυτό που θέλω να κάνω. Μετά θα κάνω. Σπάστε τα όλα. Και ελευθέρωσε αυτό το γορίλα. Τώρα αυτός είναι μαζί μου. Για τώρα με τον συνηθίσετε μόνο αυτό θα σας πω. Και αυτός γιατί δεν μπορώ να το ρίξουμε αυτό με το καταπέλτη. Ωραία, θα κλείσω κάπου εδώ το βίντεο παρόλο που τώρα τελειώνει η πίστα, δεν προλαβαίνω να το κάνω. Λυπάμαι. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο, ευχαριστώ που με είδατε. Ή ό,τι λένε τέλος πάντων σε τέτοιες περιπτώσεις. Καλή συνέχεια!